Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε κάτι καινούριο, σήμερα θα παρουσιάσουμε κάτι καινούριο. Σήμερα θα παρουσιάσουμε το DJI Avata, όπως βλέπετε εδώ. Είναι ένα FPV drone και είναι μικρό πολύ, ούτε εγώ το περίμενα να είναι τόσο μικρό. Και είναι και πολύ, το νιώθεις ότι και να φάει σούπα που λέμε δεν θα πάθει τίποτα, είναι γερό. Λοιπόν, έχει παραχωρηθεί στο κανάλι από ένα φίλο για να το δείξουμε. Σήμερα θα κάνουμε έτσι μια απλή ένα εισαγωγικό βίντεο για το Avata. Θα πετάξω με το Smart Controller γιατί πολύ απλά προσπάθησα να κάνω μια πτήση με το άλλο χειριστήριο και εκεί πέρα καταλαβαίνεις ότι χρειάζεται πάρα πολύ προσπάθεια για να μπεις στον κόσμο των FPV. Οπότε θα ξεκινήσουμε με αυτό. Η DJI έχει κάνει μια πολύ καλή δουλειά με αυτό το χειριστήριο και μπορεί ακόμα και κάποιος ο οποίος είναι νέος στα drone να πετάξει FPV και να το ευχαριστηθεί. Γιατί χρησιμοποιώντας το άλλο χειριστήριο που μοιάζει ας πούμε με τα χειριστήρια που έχουμε για τη σειρά Mini, για τα R2, R2S, Mavic κτλ. Το κλασικό χειριστήριο, τον Iena ας πούμε, εκεί απογοητεύεσαι πάρα πολύ γιατί τα πράγματα είναι εντελώς διαφορετικά. Οπότε θα πετάξουμε με αυτό, το έχει φτιάξει DJI ακριβώς για αρχάριος και εγώ στα FPV είμαι πιο αρχάριος πεθαίνεις που λέμε. Και αυτά είναι τα goggles, συγκεκριμένα τα DJI Integra, τα οποία τα φοράμε και βλέπουμε την κάμερα του Avata. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να πω αυτή τη στιγμή. Πάμε να απογειωθούμε και να κάνουμε μερικούς κύκλους εδώ. Έχω έρθει σε μια λάνα να δούμε πώς ανταποκρίνεται και να πούμε έτσι 2-3 πραγματάκια. Πάμε να δούμε. Το Avata είναι κάτω. Είμαστε εδώ σε ένα πεζοδρόμιο. Θα κάνω την απογείωση και θα το πάω πάνω από την αλάνα. Δυστυχώς σε ένα γήπεδο εδώ που έχει κόσμο, οπότε δεν μπορέσουμε να κάνουμε έτσι μερικά κόλπα, αλλά τέλος πάντων θα κάνουμε εδώ μεταξύ των θάμνων. Πάμε να δούμε πώς απογειώνεται. Για να το απογειώσει το Avata είναι πάρα πολύ απλό. Απλά πατάς 2 φορές το κουμπάκι lock που έχει εδώ και ξεκινάνε οι έλικες και εν συνεχεία με αυτό το controller εδώ το πιέζεις προς τα πάνω και ανεβαίνει ως ένα απλό drone. Πρέπει να έχουμε σιγουρευτεί ότι έχει δορυφόρους και έχει δορυφόρους, έχει συγκεκριμένα 26 δορυφόρους. Οπότε εγώ αυτή τη στιγμή θα κατευθυνθώ προς το αυτοκίνητο και θα πάω να μπω μέσα, έτσι να κάτσω μέσα για να είμαστε άνετα, να μπορέσουμε να κάνουμε την πτήση μας και θα το απογειώσω από εδώ. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Βάζουμε τα goggles και πάμε για απογείωση. Αυτή τη στιγμή τώρα λοιπόν θα σπρώξω το μοχλό προς τα πάνω και αμέσως το Avata θα πάρει ύψος όπως βλέπετε. Λοιπόν, με αυτό το χειριστήριο είναι πάρα πολύ εύκολο να το πετάξεις γιατί πάρα πολύ απλά γέρνεις μάλλον αριστερά δεξιά το μοχλό ή πάνω κάτω και πάει στην κατεύθυνση που θέλεις να πάει. Πατώντας τη σκανδάλη πατάς γκάζι. Είναι πάρα πολύ απλό. Αυτό που έκανε η DJI εδώ πέρα πραγματικά είναι φοβερό, γιατί αν δείτε παιδιά πόσο δύσκολο είναι να πετάξεις FPV με το απλό χειριστήριο, είναι πραγματικά απογοήτευση. Δηλαδή άμα για κάποιον άσχετο, φυσικά όπως είμαι εγώ έτσι στα FPV, εάν το πάρεις και πετάξεις με το απλό χειριστήριο, λες εντάξει τζάμπα τα χρήματα που έδωσα κτλ. Αλλά με αυτό το χειριστήριο που έχει φτιάξει εδώ πέρα η DJI σου δίνει τη δυνατότητα να πετάξεις FPV και να το ευχαριστηθείς χωρίς να είσαι expert. Έχω βάλει λίγο τον ανεμιστήριο του αυτοκινήτου γιατί έχει τρομερή ζέστη παιδιά και τα γυαλιά δεν βοηθάνε καθόλου όπως καταλαβαίνετε. Οπότε πάμε να κάνουμε εδώ την πτήση. Όπως σας είπα, δεξιά γέρνει στο μοχλό, πάει αριστερά, αριστερά γέρνει στο μοχλό, πάει αριστερά. Προς τα πάνω, πάει προς τα πάνω, προς τα κάτω, πάει προς τα κάτω. Πάρα πολύ απλή κατάσταση και γενικά με αυτόν τον τρόπο πραγματικά το ευχαριστιέσαι, όπως σας είπα, με το κανονικό χειριστήριο, που όμως με το κανονικό χειριστήριο μπορείς να κάνεις τα κόλπα. Με αυτό εδώ το χειριστήριο δεν μπορείς να κάνεις κόλπα, έτσι. Απλά κάνεις απλά πράγματα. Πατάω λίγο γκάζι και παίρνω και λίγο ύψος. Μπορεί να περνάει και από το μικρόφωνο.
Δεν κάνω κάτι το φοβερό, όπως βλέπετε, απλά κάνω κύκλους και βλέπω το ύψος μου είναι 11 μέτρα. Ας το πάμε λίγο πιο εδώ. Θα πατήσω και τέρμα γκάζι. Είμαι στο normal mode, που σημαίνει ότι πετάει με την υποβοήθηση του GPS, που σημαίνει ότι έχουμε όλα τα θετικά που έχουμε και με τα άλλα drone. Γιατί στο manual mode δεν έχει, παιδιά, απολύτως καμία ηλεκτρονική υποβοήθηση. Πρέπει να τα κάνουμε όλα με το χέρι. Εγώ έχω ξεκινήσει τώρα δειλά και κάνω λίγο προπόνηση με το άλλο χειριστήριο, φυσικά με simulator, αλλά γενικώς νομίζω ότι θα με πάρει πάρα πολύ, να μην πω πάρα πολύ καιρό, αλλά θα πω σίγουρα πάρα πολλές ώρες. Μία πρώτη επαφή με το Avata, είδατε και το σχετικό βίντεο που ανέβασα στο κανάλι. Μία πρώτη επαφή λοιπόν με το Avata είναι αυτή. Ένα drone το οποίο είναι εντελώς ξεχωριστό από αυτά που έχουμε συνηθίσει. Πάμε να προσγειωθούμε εδώ προσεκτικά, να μην μας έρθει κανένα αυτοκίνητο, και πάω στο πεζοδρόμιο να προσγειωθώ. Το γυρνάω και λίγο έτσι, να σιγουρευτώ ότι είμαστε κάτω από το πεζοδρόμιο, και τώρα με το μοχλάκι που έχει το τραβάω προς τα κάτω και προσγειώνεται κανονικότατα. Αυτό ήταν ένα πρώτο εισαγωγικό βίντεο, παιδιά, για το DJI Avata. Θα ακολουθήσουν και άλλα, θα ακολουθήσουν δοκιμές στο κανάλι. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για όλο ένα βίντεο εδώ κοντά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!